Γεια σας παιδιά και γεια σας φαν μου. Σήμερα στο bowling νίξα. Ήταν η τυχερή μου μέρα. Αλλά δεν μπορώ να σας αποκαλύψω το μυστικό. Θα το βρείτε μόνοι σας το δικό σας μυστικό. Αλλά νίξα και στις 2 φορές. Oh my god. Δεν ξέρω τι έγινε. Ήταν η τυχερή μου μέρα. Δεν ξέρω. Αλλά νομίζω πως μπορεί, δεν ξέρω, μπορεί να τραμποτήσει, κανείς δεν ξέρει. Σας αγαπώ. Αλλά και ο κείμενας ήταν πολύ καλό. Ήταν πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός συμπαίχτης και το διασκέδασα πάρα πολύ. Δεν έχω στο bowling πρώτη φορά έχω διασκεδάσει τόσο πολύ και γι' αυτό μ' αρέσει. Μ' αρέσει που παίξαμε και με τον μπαμπά. Αλλά ο μπαμπάς δυστυχώς έβγαινε πάντα τελευταίος. Δεν ξέρω, αλλά σας αγαπώ. Φιλούκια πολλά. Γεια σας φαν μου. Και σε εσάς που με ακολουθείτε και νίξα 2 φορές. Να το θυμάστε.